πιστεύω ότι το ταλέντο δεν το φτιάχνει κανένας προπονητής. Ο προπονητής δουλεύει το ταλέντο. Το ταλέντο πιστεύω ότι γεννιέται. Coach, με τον τρόπο που μου τα λες, μου δίνεις την εντύπωση ότι σαν να μην υπάρχει αυτή η λέξη η αποτυχία. Υπάρχει τελικά αποτυχία. Τώρα μιλάμε για μια στιγμή. Ναι. Εγώ τους λέω κάτι απλό, το οποίο θα παίξει πολύ μεγάλο ρόλο στην έκβαση του παιχνιδιού, κατά τη γνώμη μου. Τους λέω να είναι ο εαυτός τους. Αυτό είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Να μην προσπαθείς να είσαι κάποιος άλλος. Και έχει να κάνει με τους οπαδούς στην Ελλάδα. Σε ρώτησα και στο Fast 10 στην αρχή, άμα πιστεύεις ότι ο οπαδί είναι μέρος της λύσης ή του προβλήματος. Εγώ έχω απογοητευτεί πάρα πολύ με το οπαδηλίκι στην Ελλάδα. Με έχει κουράσει λίγο. Γιατί έχω βαρεθεί να βλέπω για τραυματισμούς, για οπαδική βία, για ανθρωποκτονίες. Είναι λίγο. Με έχει επηρεάσει. Εσύ, ποια είναι η γνώμη σου πάνω στο θέμα αυτό? Ας το παραδεχτούμε. Οι τράπεζες δεν είναι πάντα με το μέρος μας. Και γι' αυτό υπάρχει η Άνοδος Labs, μια fintech εταιρεία που φέρνει την επανάσταση στα οικονομικά χρησιμοποιώντας blockchain τεχνολογία για να σου δώσει τον πλήρη έλεγχο των χρημάτων και των δεδομένων σου. Χωρίς μεσάζοντες, χωρίς περίττες χρεώσεις, γίνε η δική σου τράπεζα. Καλεσμένος μας σήμερα ο Master των Ανόδων. Ό,τι ομάδα πήρες coach, την ανέβασες και πήρες το πολυπόθητο δαχτυλίδι. Αλλά πριν ξεκινήσουμε με τις ιστορίες και τα δαχτυλίδια, θέλω να σου κάνω 10 ερωτήσεις που κάνουν τους καλεσμένους μου για να δει ο κόσμος άμα θέλει να δει το σημερινό βίντεο. Περικλείσαμε ανατίδες, κυρίες και κύριοι, και ο παδισμός στην Ελλάδα. Μέρος της λύσης ή του προβλήματος? Πιστεύω ότι είναι καθαρά μέρος της λύσης. Έλληνας προπονητής, υποτιμημένος ή υπερτιμημένος? Είναι σίγουρα υποτιμημένος, υπάρχουν παραδείγματα γι' αυτό. Ωραία. Θα τα πούμε μετά αυτά τα παραδείγματα. Γάμα εθνική χωρίς συμβόλαια. Είναι αδικία ή μια πραγματικότητα που απλά αποδεχόμαστε? Είναι αδικία, αλλά κι αν είναι πραγματικότητα, κάτι πρέπει να αλλάξουμε. Όταν χάνει η ομάδα, φταίει ο προπονητής, ναι ή όχι? Σίγουρα φταίει ο προπονητής, αλλά δεν είναι ο μόνος. Το ελληνικό ποδόσφαιρο θέλει χρήματα ή νοοτροπία? Θέλει και τα δύο. Σαφώς θέλει πρώτα νοοτροπία. Ταλέντο ή δουλειά? Τι κερδίζει τελικά? Ένα ταλέντο που δουλεύει είναι η απόλυτη επιτυχία. Ο πρόεδρος πρέπει να ανακατεύεται στις επιλογές παικτών, ναι ή όχι? Όχι, δεν πρέπει να ανακατεύεται. Ψυχολογία στο ποδόσφαιρο. Είναι κάτι αναγκαίο ή είναι μια πολυτέλεια? Είναι αναγκαίο, είναι σημαντικός παράγοντας. Αν έπρεπε να ξεκινήσεις από την αρχή, θα επέλεγες να γίνεις πάλι προπονητής? Ναι, γιατί είναι πάθος. Είναι πάθος η προπονητική. Καλώς όρισες, coach, στο Generalist Podcast. Καλώς σας βρήκα. Αλλά θέλω να σε ρωτήσω, νομίζω, δεν το έχω ακούσει και από άλλον, αλλά ξεκίνησες την προπονητική σου καριέρα από 26 χρονών. Ναι. Πολύ μικρός. Αιτία ήταν ουσιαστικά ένας τραυματισμός. Αυτός με οδήγησε στο να κάνω αυτή την επιλογή που μου άνοιξε νέους δρόμους. Είχα πάθος με το ποδόσφαιρο, έπαιζα. Νομίζω όμως ότι έκανα μια στροφή στην προπονητική μέσα από ένα ατυχές γεγονός που είχα, ένα σοβαρό τραυματισμό που δεν μ' άφησε να ολοκληρώσω αυτό που ονειρευόμουν. Ήταν κάτι που είχες στο μυαλό σου, coach, σαν προπονητική καριέρα από πριν, ή ήταν κάτι καθαρά που ήρθε σαν σκέψη με τον τραυματισμό σου? Η αλήθεια είναι ότι και από μικρός, όταν ξεκίνησα, είχα κάποιες οργανωτικές σκέψεις, ακόμα και όταν έπαιζα στην αυλή του σπιτιού μου ή στην αυλή του σχολείου και με άλλα παιδιά. Οπότε σιγά σιγά αυτό ας πούμε το καλλιέργησα, κάπως έτσι. Και μετά με οδήγησε μόνο του. Από τον Αστέρα Μπελοκήπων, έτσι. Η πρώτη μου ομάδα ήταν μαζί με τις σπουδές μου στον Ερυθρό Αστέρα Βελιγραδίου. Στον Αστέρα Μπελοκήπων ήρθα στην Ελλάδα και ήταν η πρώτη μου ομάδα σαν ακαδημία. Που είναι και ένα από τα πιο σημαντικά κομμάτια, νομίζω, στην πορεία ενός προπονητή. Πού ήθελες να φτάσεις, πού είχες το μυαλό σου? Το όνειρό μου είναι ίδιο, δεν έχει αλλάξει. Όταν ξεκινάς αυτό το ταξίδι, θέλεις να φτάσεις και να πας όσο πιο μακριά γίνεται. Είναι όλο ωραίο. Είναι και το ταξίδι και ο προορισμός. Είμαι στη διαδικασία του ταξιδιού. Ελπίζω ο προορισμός να αργήσει να έρθει. Και αναφέρομαι χρονικά. Χρονικά, έτσι. Καλά, εντάξει, εγώ που σε ξέρω κιόλας, ξέρω ότι έχεις πολλά χρόνια μπροστά σου ακόμη, έχεις δυνάμεις. Και ξέρω επίσης ότι έχεις κάνει και ένα μεταπτυχιακό στην αθλητική ψυχολογία. Πώς το αποφάσισες αυτό? Δεν είναι. Αυτό το μεταπτυχιακό ουσιαστικά ήταν μια προτροπή ενός καθηγητή μου στο Βελιγράδι, λέγοντας μου κάτι που με είχε τότε. Μου άρεσε πάρα πολύ. Μου είπε ότι επειδή θα είσαι στη μοναχική γραμμή του προπονητή πάρα πολλές στιγμές,
θα πάρεις κάποια εφόδια για να αντιμετωπίσεις κάποιες καταστάσεις και να ανοίξεις κάποιους καινούριους δρόμους στη σκέψη που θα έχεις. Είναι δύσκολο πράγμα και μοναχικό αυτό το επάγγελμα, οπότε για να το υποστηρίξεις να πάρεις πολλά εφόδια. Έτσι ξεκίνησε και νομίζω ότι με έχει βοηθήσει κάποια πράγματα. Κάτι το οποίο εφαρμόζεται και σε όλη τη ζωή, όχι μόνο, ας πούμε, στην αθλητική καριέρα. Ακριβώς. Ούτως ή άλλως το ποδόσφαιρο είναι τόσο συνυφασμένο με την κοινωνία, είναι ουσιαστικά ο καθρέφτης της κοινωνίας. Coach, πρόσφατα είδα ένα podcast με τους Μπεταράδες, με τον Αθανασιάδη, ο οποίος είπε ότι όταν ήρθε ο λόγος σε σένα, λέει κάτι άλλη ιστορία και αυτός λέει με τα δαχτυλίδια του. Τι ιστορία είναι αυτή με τα δαχτυλίδια? Εντάξει, το είδα κι εγώ με τον Κλάους, ένα παιδί με πάθος, έτσι όπως είναι ο Κλάους. Τα δαχτυλίδια είναι οι άνοδοι των ομάδων, Ναι. με τις ομάδες που έχω. Ουσιαστικά, όπως στο NBA, Πόσα δαχτυλίδια είναι? φτιάχνεις ένα δαχτυλίδι, Ναι. έτσι να θυμάσαι και την ομάδα, να θυμάσαι και τη στιγμή. Είναι 11. 11 δαχτυλίδια, Αλλά- 11 ομάδες που ανέβασες. Αλλά πίστεψέ με, είναι κάτι το οποίο το ξεχνάς και πας στο επόμενο. Πας δηλαδή να κάνεις κάτι καινούριο. Ούτως ή άλλως, στο ποδόσφαιρο πάντα μετράει το τι κάνεις, όχι το τι έχεις κάνει. Αυτό έγινε, θα γίνει ένας απολογισμός στο τέλος, και σαν αθλητής και σαν προπονητής. Σημασία έχει όμως να ζεις το τώρα και να σχεδιάζεις πάντα την επόμενη κίνηση. Και μιας και είπαμε για το τι έχεις κάνει, εγώ έχω μείνει σε ένα πολύ έτσι δυνατό στατιστικό που βρήκα. Είχες με τα Τρίκαλα, δεν θυμάμαι ποια χρονιά, 52 στις 60 νίκες. Στα 60 παιχνίδια. 52 νίκες στα 60 παιχνίδια. 52 νίκες στις 60 παιχνίδια. Ναι. Πώς έγινε όλο αυτό? Ξέρετε κάτι, στο ποδόσφαιρο δεν πρέπει να προσπαθείς να εξηγήσεις με ένα πράγμα. Δηλαδή, είναι πολλοί παράγοντες παίζουν ρόλο. Και να φανταστείς ότι αυτό γίνεται σε 3 διαφορετικές περιόδους. Δηλαδή, σε 3 διαφορετικές περιόδους είναι αυτό το νούμερο. Έχω πάει 3 φορές στα Τρίκαλα. Οκ. Δεν ξέρω, ίσως η χημεία των ανθρώπων εκεί, το περιβάλλον, σίγουρα οι παίκτες, δεν είναι μία η αιτία, είναι πολλές. Απλά έχει βγει αυτό το αποτέλεσμα. Είναι πραγματικά και για μένα ένα από τα πιο αξιοσημείωτα. Και επειδή μιλάμε για αξιοσημείωτα έτσι, γεγονότα, το κύπελο με τα Τρίκαλα τι σημαίνει για σένα? Το κύπελο ερασιτεχνών είναι μια διάκριση μεγάλη, γιατί είναι κάτι μοναδικό. Οπότε ήταν με αυτή την ομάδα μια σημαντική στιγμή. Έχεις κερδίσει έναν πρωταθλητή Ευρώπης, προπονητή, τον Φερνάντο Σάντος. Για πες μου λίγο την ιστορία αυτή. Μετέπειτα πρωταθλητή Ευρώπης, ναι. Τίποτα. Με την ομάδα του Αγροτικού Αστέρα κάναμε μια πολύ μεγάλη πορεία στο κύπελο. Ναι. Νομίζω ότι ήμασταν η μοναδική ομάδα γάμα εθνικής που έφτασε μέχρι τα ημιτελικά. Νομίζω ότι δεν παίξαμε μόνο στον τελικό, που αν παίζαμε μόνο, θα βγαίναμε αυτόματα στην Ευρώπη, γιατί ήταν ήδη φιναλίστ ο Ολυμπιακός, που είχε εξασφαλίσει την θέση του στο κύπελο πρωταθλητριών. Αυτό τώρα με τον Αγροτικό Αστέρα. Με έτσι. τον Αγροτικό Αστέρα. Οπότε στον επαναληπτικό παιχνίδι με την ΑΕΚ, εντάξει, προφανώς η ΑΕΚ είχε κερδίσει το πρώτο παιχνίδι 3-0. Ήταν ένα παιχνίδι που ίσως σίγουρα δεν έβαλε αρκετούς παίκτες. Όμως για μας ήταν ένα τρόπαιο, με την έννοια ότι ο Αγροτικός Αστέρας αυτό θα έχει να το λέει και το έχει βάλει ήδη στην τροπαιοθήκη του. Αυτή τη νίκη που ήταν προπονητής ο Φερνάντος Εσύ πώς Σάντος. ένιωσες εκείνη τη στιγμή? Ήταν μια χρονιά που είχαμε αποκλείσει τον ΠΑΟΚ στο κύπελο στους 16 και ήταν μια πολύ μεγάλη στιγμή. Εκείνη τη στιγμή ένιωσα πολύ γεμάτος. Είναι στιγμές πραγματικά μοναδικές. Πεις όμως, επειδή είμαι λίγο μοίρας εγώ, έχω κάνει έρευνα και έχω δει ότι 2 φορές έχασε την άνοδο για μόνο 1 πόντο. Πώς το διαχειρίζεσαι αυτό σαν προπονητής και πώς το διαχειρίζεσαι σε θέμα συνθηκών ομάδας, παράγοντες, παίχτες, φίλαθλοι? Επειδή είναι αξέχαστα τα πρωταθλήματα, είναι αξέχαστες και οι κακές στιγμές. Μιλάμε για 1 πόντο, δηλαδή. Ήταν όντως 2 ομάδες για 1 πόντο. Ήταν η μία ο Πας Γιάννενα, με πρόεδρο τον Αλέξη Κούγια, και η άλλη ήταν με τον Πιερικό πριν από 2 χρόνια, που κάναμε μια καταπληκτική πορεία. Με μία ήττα ουσιαστικά χάσαμε το πρωτάθλημα. Είναι μέρος από τους κανόνες του παιχνιδιού. Αυτούς τους κανόνες πρέπει να τους αποδεχτείς πριν ξεκινήσεις αυτό το επάγγελμα και αυτό το ταξίδι. Υπάρχουν οι καλές και οι κακές στιγμές στον αθλητισμό. Το θέμα είναι να τις διαχειρίζεσαι όλες. Είναι μια πολύ ωραία στιγμή να έχεις επιτυχίες που θέλουν και αυτές πολύ λεπτή και σωστή διαχείριση, γιατί μπορείς να καταστραφείς μέσα από επιτυχίες. Δηλαδή. Που αν δεν τις δώσεις την απαραίτητη σημασία και αν τις αξιολογήσεις σωστά, οι νίκες πετάνε ένα καπνό που κρύβουν αρκετά προβλήματα.
Έτσι, κάποια στιγμή μπορεί ο καπνός θα φύγει και θα έρθουν μπροστά σου τα προβλήματα. Ενώ θα μπορούσες να έχεις κάνει πράγματα και να μην έχεις έρθει σε αυτή τη συνθήκη. Έτσι και στις ήττες. Για να κάνεις μεγάλες νίκες πρέπει να χάσεις και να πονέσεις. Αυτές οι πορείες των δύο ομάδων που για ένα πόντο δεν έκανες κάτι σημαντικό, τις θυμάσαι, αλλά πρέπει να γίνουν σχολείο για τις επόμενες. Οπότε αυτό κρατάω. Γνωρίζω τι έγινε σε κάθε περίπτωση και προσπαθώ να μάθω από αυτό και να μην το συναντήσω στο μέλλον. Coach, με τον τρόπο που μου τα λες, μου δίνεις την εντύπωση ότι σαν να μην υπάρχει αυτή η λέξη η αποτυχία. Υπάρχει τελικά αποτυχία? Κοιτάξτε, σίγουρα υπάρχουν νίκες και ήττες, επιτυχίες και αποτυχίες. Το θέμα είναι αν η αποτυχία είναι κάτι που θα σε κάνει να μην συνεχίσεις. Και νομίζω ότι στον αθλητισμό, επειδή είναι μια συνεχόμενη διαδικασία, δεν σταματάει ποτέ, δεν έχεις την πολυτέλεια να περιμένεις. Θα γυρίσεις σελίδα και θα συνεχίσεις. Στην κυριολεξία πιστεύω ότι το ποδόσφαιρο είναι ένας μαραθώνιος, δεν είναι εκατοστάρι. Οπότε πρέπει να είσαι συνεπής σε αυτό το πράγμα. Είναι πολύ σημαντικό. Στα Γιάννενα συνυπήρχες ταυτόχρονα με τον Αλέξη Κούγια, μαζί με ανόδους, επεισόδια κλπ. Ναι. Θες να μας πεις την ιστορία λίγο με τα επεισόδια και τι ακριβώς είχε? Κοιτάξτε να σας πω, πιστεύω ότι ήταν μια εποχή που ήταν στο επίκεντρο ο Αλέξης ο Κούγιας. Ναι. Για διάφορους λόγους. Ο οποίος είχε πάθος με το ποδόσφαιρο. Έτσι, με θετικά και αρνητικά. Νομίζω ότι εκείνη η πορεία είχε πάει λίγο πίσω το αγωνιστικό και ήταν το κεντρικό πρόσωπο ο κύριος Κούγιας. Οπότε κάπως γύρω από αυτό το σημείο περιστράφηκε όλη η πορεία της ομάδας. Και πώς διαχείρισε μια ομάδα όταν ένα τέτοιο γεγονός έξω αγωνιστικό έχει τόσο μεγάλη προσοχή? Θέλει δουλειά αυτό, γιατί και όχι μόνο αυτή η περίπτωση, αλλά και άλλες. Οι ομάδες είναι ζωντανοί οργανισμοί, έχουν πολύ κόσμο από πίσω, έχουν εφημερίδες, δημοσιογράφους, site τώρα τη νέα εποχή, έχουν κόσμο, έχουν αθλητές, έχουν δημοσιογράφους, έχουν γεγονότα, είσαι πολύ εκτεθειμένος. Θέλει δουλειά. Θέλει δουλειά από όλο τον οργανισμό και πρέπει εσύ να είσαι πάρα πολύ προσεκτικός για να διαχειριστείς όλη αυτή την κατάσταση. Έκανες ένα μεταπτυχιακό στην αθλητική ψυχολογία. Έχει διαφορά το πώς έβλεπες τους παίχτες πριν το μεταπτυχιακό και μετά το μεταπτυχιακό? Δεν παίζει ρόλο το μεταπτυχιακό. Στο πώς βλέπεις τους παίκτες παίζει ρόλο η εποχή. Οι παίκτες είναι νέοι άνθρωποι, ζωντανά παιδιά με υγεία, που ασχολούνται με έντονα συναισθήματα, ασχολούνται με το ποδόσφαιρο, ασχολούνται με κάτι που τους αρέσει και συμβαδίζουν με τις αρχές και τις αξίες της κοινωνίας. Η κοινωνία αλλάζει όμως. Υπήρχαν άλλες αξίες το 2000, άλλες το 1980, άλλες το 2020, θα υπάρξουν άλλες το 2040. Αλλάζουν οι αξίες, αλλάζουν οι αρχές, αλλάζουν και τα παιδιά. Εγώ, ας πούμε, χαρακτηριστικά θέλω να πω εδώ κάτι, ότι είχα την αίσθηση και έχω την αίσθηση ότι το 2010, το 2005, προπονούσα πιο ανέμελα παιδιά. Προπονούσα παιδιά που δεν είχαν τόσα θέματα στο μυαλό τους. Έβλεπα λίγο περισσότερη χαρά. Ήταν λίγο πιο ελεύθεροι οι παίκτες αυτοί και στην προπόνηση και στο παιχνίδι. Γι' αυτό και υπήρχε ένα λίγο πιο ελεύθερο, πιο αλήτικο ταλέντο. Αυτός ο παίκτης της Αλάνας που θα κάνει κάτι το απρόβλεπτο. Σήμερα βλέπουμε πιο βιομηχανοποιημένους ποδοσφαιριστές που έχουν βγει μέσα από μια παραγωγή ακαδημιών, που υπάρχουν πολλά πρέπει, πολλοί κανόνες. Αυτό το κομμάτι λίγο σκοτώνει το ταλέντο. Αλλά σκοτώνει και άλλα πράγματα. Θα πρέπει να δώσουμε περισσότερο χώρο στα παιδιά και σίγουρα θα πρέπει να υποστηρίξουμε πιο πολύ τα σημερινά παιδιά, γιατί πιστεύω ότι οι κοινωνίες έχουν λίγο περισσότερα προβλήματα. Και το γεγονός ότι έχουν αλλάξει η νοοτροπία των παικτών, ας πούμε, γύρω από το ποδόσφαιρο, αυτό έχει να κάνει κάτι με τους παράγοντες και τον τρόπο διαδικασίες, ας πούμε, που προπονούνται και που αναθρέφονται ποδοσφαιρικά και ακαδημαϊκά, ή είναι κάτι το οποίο αφορά τη γενικότερη κοινωνία στο θέμα π.χ. του attention span, της προσοχής που μειώνεται με τον καιρό, με τα social media τα οποία έχουν τόσο μεγάλη επιρροή πάνω τους, ή ας πούμε με το γεγονός ότι δεν προλαβαίνουν να επεξεργαστούν την πληροφορία που λαμβάνουν? Νομίζω ότι έχεις περιγράψει ακριβώς το σύγχρονο κόσμο και του ποδοσφαίρου και της κοινωνίας. Και είναι φυσικά το δεύτερο που είπες. Εντάξει. Γιατί
Το παρατηρώ και εγώ στην τάξη μου, ότι τα παιδιά θέλουν συνεχώς διαφορετικούς τρόπους πλέον. Δηλαδή, θέλουν συνεχώς να κάνεις κάτι που θα τους τραβήξει την προσοχή. Βέβαια, πρέπει να μπει και ένα όριο. Το που βοηθάμε τα παιδιά με την προσοχή μας, τους παίχτες μας, στη δική σας περίπτωση coach, και πού γινόμαστε κλόουν. Και πού κάνουμε πράγματα τα οποία πρέπει να σταματήσουμε. Πού μπαίνει αυτό το όριο? Έχεις θέσει ένα πάρα πολύ, και ευχαριστώ για αυτήν την ερώτηση, ένα πάρα πολύ καλό θέμα. Αυτό το όριο δεν είναι ίδιο για όλες τις περιπτώσεις. Το πιο σημαντικό είναι ότι επειδή είναι το αν έχουμε αποδεχθεί αυτή την καινούργια συνθήκη και τι κάνουμε εμείς γι' αυτό. Εγώ, ας πούμε, χαρακτηριστικά θα πω κάτι πάνω στο κομμάτι, ας πούμε, με την προσοχή και με τις πληροφορίες. Θυμάμαι χαρακτηριστικά ότι το 2000 είχα δείξει ένα βίντεο σε κάποιους παίκτες, τους παίκτες μου, για μια ομάδα που θα παίζαμε. Και είχα δείξει σχεδόν 60 λεπτά ένα παιχνίδι. Αυτή τη στιγμή κάνω το ίδιο, κόβοντας πάρα πολλά σημεία του αγώνα που υποτίθεται θα δούμε ή των σημείων που θέλω να δείξω, και κάνω το ίδιο ακριβώς βίντεο σε 6 λεπτά. Τα θεωρώ και μάλιστα υπεραρκετά. Όπως, ας πούμε, στα αποδυτήρια πιο παλιά μιλούσα 30-35 λεπτά. Μιλάω στην κυριολεξία 5 με 6 λεπτά, γιατί βλέπω ότι τα παιδιά θέλουν πιο κωδικοποιημένες πληροφορίες. Θέλουν λιγότερες πληροφορίες για να πετύχουμε περισσότερα πράγματα. Και αυτό σου το δείχνουν οι ίδιοι οι παίκτες. Οπότε εμείς πρέπει να το αποδεχτούμε και να μπορέσουμε να τους βοηθήσουμε πάνω σε αυτό, χωρίς να αντιδράσουμε και να κάνουμε το δικό μας. Εκεί ο εγωισμός πρέπει να πάει στην άκρη. Βλέπω προπονητές με διάφορες έτσι ιδιαιτερότητες τύπου Αταμάν, τύπου Μπαρτζόκα, π.χ. λόγω του ότι είμαι πιο πολύ μπασκετικός εγώ. Ποια είναι η δική σου ιδιοτροπία μέσα στα αποδυτήρια? Θα σας πω, βλέπω κι εγώ μπάσκετ και άλλα αθλήματα, αλλά μπάσκετ βλέπω αρκετά. Αυτό έχει να κάνει με την προσωπικότητά τους. Σε αυτό το κομμάτι, σαν άνθρωπος, εγώ σαν κουλτούρα, δέχομαι τον άλλον άνθρωπο με τις ιδιαιτερότητές του. Δεν με ενοχλούν καθόλου. Με ενδιαφέρει όμως και η ουσία του κεντρικού μηνύματος που θέλουν να δώσουν. Αυτοί είναι δύο διαφορετικοί άνθρωποι, που είναι όμως και οι δύο πετυχημένοι. Και φυσικά και οι δύο αποδεκτοί στη δικιά μου κουλτούρα, όπως και άλλοι. Διότι είναι κάτι που πρέπει να αποδεχτούμε. Ο καθένας λοιπόν πρέπει να είναι ο εαυτός του. Δεν πρέπει να πας να μιμηθείς κανέναν, γιατί τότε μπορεί το αποτέλεσμα να μην είναι καλό. Οπότε εγώ έχω τη δική μου νοοτροπία, θα την κρίνουν άλλοι προπονητές τη δική τους. Όλοι είναι ξεχωριστά κομμάτια, σημαντικοί και πετυχημένοι. Μπορείς να πάρεις από όλους. Και το ρωτάω αυτό γιατί, ας πούμε, μου έκανε μεγάλη εντύπωση ο τρόπος που μίλησε για τους παίχτες του. Θα πούμε για τον Αταμάν, ο οποίος μάλιστα είχε καντακώσει και λιγάκι τον Νισόν Χόλμς, ας πούμε, που είχε κάνει κάποια λαθάκια και δεν είχε την απόδοση που έπρεπε. Αυτό είναι ένα παράδειγμα για τους υπόλοιπους προς αποφυγή ή σαν παραδειγματισμό? Πώς το είχε στο μυαλό του, ας πούμε? Δηλαδή, κατά κάποιο τρόπο πρέπει να προστατεύσεις τους παίχτες σου, ώστε να ξέρουν ότι ό,τι και να γίνει, τους καλύπτεις εσύ. Ότι άμα δεν έχουν την απόδοση που πρέπει, θα τους πετάξεις. Αυτό πώς το διαχειρίζεσαι? Το είδα το συγκεκριμένο. Δεν θα λέγω ότι είναι μια κακή στιγμή του προπονητή, που μπορεί και αυτός να έχει μια άτυχη στιγμή. Αν θέλω να κάνω το δικηγόρο του διαβόλου, θα πω ότι απ' τη μία είναι η επιλογή του προπονητή, ο παίκτης αυτός. Στηρίζει ο Αταμάν τα συμβόλαια, τους παίκτες του. Από την άλλη, υπάρχει όμως και η κριτική που πρέπει. Το θέμα είναι αν αυτή η κριτική θα γίνει μέσα στα αποδυτήρια, οπότε είναι το καλύτερο για όλους. Και έξω θα βάλεις εσύ μια σπίδα μεγάλη και θα πάρεις εσύ ως ένα σημαντικός κρίκος της ομάδας μια μεγαλύτερη ευθύνη. Νομίζω ότι θα βρει τον τρόπο και νομίζω ότι μετά κάτι άλλαξε. Είμαι υπέρ αυτού. Δεν μπορεί. Ο παίκτης δεν μπαίνει μέσα στο γήπεδο ποτέ να κάνει κάτι κακό. Εγώ λέω ότι ίσα-ίσα εμάς τους προπονητές, ο ποδοσφαιριστής μας χρειάζεται στις άτυχες στιγμές του, στις κακές στιγμές του. Ποιες είναι αυτές? Είναι ένας μεγάλος τραυματισμός, που είναι μια άτυχη στιγμή, κακή στιγμή για τον παίκτη. Όμως γίνεται στο ποδόσφαιρο και στα άλλα αθλήματα. Είναι μια κόκκινη κάρτα. Είναι μια κακή μέρα. Είναι ένα λάθος που μπορεί να κάνει σε μια άτυχη στιγμή. Ένα πέναλτι ή μια λάθος επιλογή. Να διαλέξει κάτι που φαίνεται εύκολο, αλλά τελικά δεν το έκανε. Ή μια ντεφορμέ περίοδος. Ναι, και το deforming παίζει ρόλο μεγάλο στο ποδόσφαιρο. Σε όλες αυτές τις στιγμές, εμείς πρέπει να είμαστε δίπλα σε αυτόν τον παίκτη, αφού πρώτα εξετάσουμε ότι το πρώτο υλικό, η αξία του παίκτη είναι καλή.
Οπότε το ζητούμενο είναι να έχουμε αυτόν τον παίκτη σε φόρμα και σε καλή κατάσταση. Αυτή είναι η δουλειά μας. Δεν είναι η κριτική του παίκτη η δουλειά μας. Αυτή είναι να την κάνουν οι κριτικοί, οι δημοσιογράφοι, οι φίλαθλοι που πληρώνουν εισιτήριο, έχουν το δικαίωμα και είναι θεμιτό και είναι κανόνας του παιχνιδιού. Εμείς όμως πρέπει να είμαστε με όλα αυτά τα παιδιά που δίνουν όλες τους τις δυνάμεις για να φέρουν το καλύτερο αποτέλεσμα. Και κάνουν και λάθη. Μην ξεχνάμε ότι είναι παιχνίδια λαθών, είναι συναρπαστικά και τα λάθη. Έτσι είναι ο αθλητισμός. Ακριβώς. Πώς καταλαβαίνουμε αν κάποιος παίχτης θα ξεχωρίσει? Το ταλέντο που λέμε. Το ταλέντο που λέμε, ναι. Πιστεύω ότι το ταλέντο λάμπει. Πώς? Πώς το ξεχωρίζεις, coach, το ταλέντο? Το ταλέντο λάμπει. Θα σας πω. Ένας παίκτης που το κάνει να φαίνεται απλό το παιχνίδι, που κάνει χωρίς βία, χωρίς να δυσκολεύεται, απλά πράγματα και ωραία, ένα καλό κοντρόλ, μια τέλεια επαφή, μια αλλαγή παιχνιδιού, ένα ωραίο τελείωμα, μια ωραία πάσα και το κάνει πολύ απλά, αυτός ο παίκτης είναι ταλέντο. Κάνει το δύσκολο να φαίνεται απλό. Κάνει το δύσκολο να φαίνεται απλό. Όπως είπε και ο μεγάλος ο Κρόιφ, το πιο δύσκολο πράγμα στο ποδόσφαιρο είναι να παίζεις απλά. Μέσα σε ομάδες που έχεις διαχειριστεί, φαντάζομαι ότι έχεις να διαχειριστείς και προσωπικότητες οι οποίες ήταν λίγο πιο δύσκολες, ας το πούμε έτσι. Πώς διαχειρίζεσαι αυτή την δύσκολη προσωπικότητα, πώς διαχειρίζεσαι έναν αρχηγό ο οποίος έχει ηγετικές τάσεις παραπάνω ίσως από αυτό που εσύ θεωρείς θεμιτό? Πραγματικά έχω διαχειριστεί παίκτες εθνικών ομάδων, εθνικής, αρχηγούς. Νομίζω έχεις προπονήσει και τον Χαβιέρ Μπαλμποά. Ναι, στα Τρίκαλα. Έναν παίκτη που έπαιξε στη Real Madrid. Παίκτες που είχαν πολλά λεφτά, που είχαν άλλο κίνητρο στο παιχνίδι. Τον αρχηγό του Παναθηναϊκού, τον Τάσο του Λαγό, τον αρχηγό του ΠΑΟΚ, τον Κλάους τον Αθανασιάδη, τον αρχηγό του Άρη, τον Νίκο τον Κιζερίδη. Και άλλα παιδιά που ήταν αρχηγοί στις ομάδες τους και πραγματικά συνυπήρξαμε μαζί. Ξέρεις, πρέπει να βρεις τι ενώνει όλους αυτούς τους παίκτες, να βρεις ένα τέτοιο δρόμο και να τους πεις ότι η συνύπαρξή μας έχει να κάνει με κοινά ιδανικά. Γιατί όλα αυτά τα παιδιά τους ενώνει το ίδιο πράγμα. Έχουν πάθος με το ίδιο το παιχνίδι. Αυτό είναι το πιο σημαντικό για αυτούς. Το ίδιο το παιχνίδι. Οπότε αν πραγματικά ασχοληθείς με αυτό και δείξεις ότι είσαι μαζί τους και θέλεις όλο αυτό να έχει μια επιτυχία, αποδοχή του ονόματός του ή της πορείας που είχε, αλλά και υποχρεώσεις για να υπακούσουν τη συνθήκη της ομάδας και να είναι και αυτοί αξιοκρατικά σε ένα υψηλό σημείο, νομίζω τότε καταλαβαίνουν και αυτοί ότι θέλεις να τους βοηθήσεις και η συνύπαρξη, πιστέψτε με, ήταν φανταστική. Πες μου μια ιστορία με έναν παίχτη τον οποίο δυσκόλεψε πάρα πολύ. Δεν χρειάζεται να πούμε ονόματα. Ας πούμε την ιστορία περισσότερο. Κοιτάξτε, είναι διαφορετικοί χαρακτήρες. Πάρα πολλά παιδιά που είναι ιδιαίτεροι παίκτες, είναι διαφορετικοί χαρακτήρες. Δεν θα έλεγα ιδιόμορφοι, ιδιίστροποι, θα έλεγα διαφορετικοί. Το ποδόσφαιρο είναι σαν ένας κήπος. Έχει λουλούδια. Παντού μπορεί και μερικά αγκάθια. Όμως και πάλι είναι ωραία όλα. Υπάρχουν παιδιά που είχαν κάποιες ιδιαιτερότητες. Ήταν οξύθυμοι, ήταν παιδιά τα οποία θέλανε λίγο παραπάνω το εγώ τους να φανεί. Υπήρχε περίσσιο ταλέντο, οπότε θέλανε να είναι πρωταγωνιστές. Αυτό πολλές φορές μπορείς να τους καταστρέψεις το παιχνίδι. Ήθελε δουλειά. Είναι όλες οι περιπτώσεις ξεχωριστές. Οπότε δεν θα ήθελα να μείνω σε κάποια. Θα ήθελα να πω ότι όλα γίνονται με δουλειά και με διαχείριση. Βρίσκονται λύσεις για όλα. Έχεις δεχτεί ποτέ πίεση από διοίκηση για κάποιο παίκτη, με οποιαδήποτε μορφή πίεση εννοώ? Αν σου λέγα όχι, θα σου λέγα ψέματα. Έχει γίνει, αλλά νομίζω ότι το διαχειρίστηκα όπως έπρεπε για τη δική μου κουλτούρα και ηθική. Δηλαδή, τι είδους πίεση δέχτηκες? Να παίξει κάποιος λιγότερο, κάποιος περισσότερο κλπ? Αυτό έχει να κάνει και με τα συμβόλαια, έχει να κάνει μέχρι και με συγγενικά πρόσωπα. Ας πούμε, υπήρχαν περιπτώσεις που υπήρχε μια συγγενική σχέση και όλα αυτά. Γίνονται αυτά στο ποδόσφαιρο. Γίνονται και το ακούω και πάρα πολύ συχνά. Δεν ξέρω αν έχει μειωθεί αυτό πλέον. Από την άλλη, γίνεται αυτό. Από την άλλη, επειδή και αυτά τα παιδιά θέλουν να. Πρέπει να τους δείξει έναν δρόμο ποια είναι η αληθινή διάκριση. Οπότε εγώ έμεινα σε αυτό και με οποιοδήποτε κόστος δεν παρέκλεινα από αυτής της αρχής. Προφανώς δίνεις και ένα παράδειγμα στους υπόλοιπους παίχτες, έτσι. Δεν γίνεται να κάνεις διαφορετικά. Μέσα στα αποδυτήρια υπάρχει ένας άγραφος νόμος που έχει να κάνει με την αξιοκρατία.
Αυτή δύσκολα μπορεί να μην δεν την τηρήσεις όταν υπάρχει μια οργανωμένη κοινωνία παικτών και καλών παικτών μέσα στα αποδυτήρια. Πρέπει να λες ψέματα για να το κάνεις αυτό, πράγμα το οποίο δεν είναι καθόλου εύκολο και δεν μπορώ να κάνω. Έχω μιλήσει για πολλή λεπτομέρεια αυτή τη στιγμή. Παλαιότερα, έχω την εντύπωση ότι με μια πολύ καλή ποδοσφαιρική καριέρα μπορούσε να γίνεις προπονητής. Ισχύει αυτό? Δηλαδή, πλέον μπορείς με μια απλή καλή ποδοσφαιρική καριέρα να γίνεις προπονητής? Δεν μπορείς να υποστηρίξεις όλο το κομμάτι του είμαι ο επικεφαλής μιας ομάδας και είμαι ο προπονητής. Αυτό το δείχνουν και τα πτυχία που υπάρχουν, έτσι ώστε να τα πάρεις. Πραγματικά θέλει να ασχοληθείς πάρα πολύ διεξοδικά με όλο αυτό το κομμάτι. Είναι πολλά κομμάτια μαζί. Το αν έχεις μια βιωματική σχέση με το ποδόσφαιρο, όντας παλιός παίκτης, σου δίνει πράγματι μια εμπειρία και τη γνώση κάποιου καταστάσεων μέσα στα αποδυτήρια. Αυτό όμως αφορά ένα κομμάτι. Υπάρχουν πάρα πολλοί τέτοιοι συνεργάτες που βάζουν την εμπειρία τους σε κάποια κομμάτια και είναι στα staff να παρακολουθούν ομάδες, να παρακολουθούν παιχνίδια, να είναι σε θέσεις που μπορούν να δώσουν κάτι με την εμπειρία τους. Αλλά είναι τόσο σήμερα πολύπλευρο το ποδόσφαιρο που να φανταστείτε ότι χρειάζονται μέχρι και συνεργάτες ακόμη σε ειδικά κομμάτια και ακόμη και από άλλα αθλήματα. Πάρω παράδειγμα ένα άτομο που έχει στο staff του ο Pep Guardiola, ένας προπονητής που επηρέασε το ποδόσφαιρο. Με το τικιτάκα. Επηρεάστηκε ο Guardiola από έναν πολύ μεγάλο μέντορα, τον Johan Cruyff, που έβλεπε αλλιώς το ποδόσφαιρο, σαν προσωπικότητα. Αυτός το εξέλιξε. Αυτός λοιπόν ο προπονητής έχει στο staff του έναν Ισπανό πολίστα, τον Εμμάνουελ Εστιάρτε. Νομίζω ότι είναι 4 φορές Ολυμπιονίκης. Αυτός ο άνθρωπος τον έχει βοηθήσει πάρα πολύ σε κάποια meeting με κορυφαίους παίκτες, ουσιαστικά με πρωταθλητές, όντας ο ίδιος πρωταθλητής, να τους πει για την σημασία του να είσαι πάρα πολλά χρόνια στην κορυφή. Αυτός ήταν περίπου 4 Ολυμπιάδες, δηλαδή 16 χρόνια. Ο προπονητής λοιπόν θεωρεί απαραίτητο αυτόν τον άνθρωπο να είναι στο staff του και να καθοδηγήσει σε τόσο υψηλό επίπεδο παίκτες υψηλού επίπεδου. Είναι πολύ σημαντικό. Βλέπετε λοιπόν πώς ενώνονται τα αθλήματα. Ακριβώς, ακριβώς. Και κάτι άλλο, δηλαδή. Έχω στο μυαλό μου το παράδειγμα του Σπανούλη, ας πούμε. Πώς ένας προπονητής, ο οποίος έχει μία αλφα καριέρα στο μπάσκετ, μπορεί και επιβάλλει σεβασμό στο πρόσωπό του μέσα από την πορεία του. Ένας προπονητής, ο οποίος προέρχεται από περιβάλλον που δεν έχει κάνει κάποια υψηλή πρωταθλητική καριέρα, ας πούμε, πώς μπορεί να εμπνεύσει τον ίδιο σεβασμό στο πρόσωπό του? Αυτό είναι θέμα. Είναι απλά πιο εύκολο για το Σπανούλη. Ένα άλλο παιδί που δεν θα μπορούσε να έχει αυτές τις παραστάσεις θα μπορούσε όσο μπορεί να το μάθει, αν μαθαίνεται. Σίγουρα η πορεία ενός ανθρώπου παίζει ρόλο. Το ποδόσφαιρο, όπως και άλλα πράγματα, είναι και η πορεία που έχει σαν άνθρωπος. Απ' την άλλη θα δείτε κορυφαίους παίκτες που δεν μπόρεσαν να γίνουν προπονητές ή που προσπάθησαν και δεν πέτυχαν. Ας πούμε, ένα πολύ μεγάλο παράδειγμα στο ποδόσφαιρο είναι ο Ντιέγκο Μαραντόνα. Δεν είχε πολύ μεγάλες δάφνες προπονητικές. Παρόλο που έβλεπε εγκεφαλικά και έπαιζε εγκεφαλικά το ποδόσφαιρο, υπάρχει και στο μπάσκετ. Γιατί έχει να κάνει με διαχείριση προσωπικότητων, έτσι. Ναι. Απ' την άλλη υπάρχουν και παίκτες που και όταν παίζουν απλά το βλέπουν εγκεφαλικά. Δηλαδή φαίνεται ότι μπορούν να υπηρετήσουν αυτό το κομμάτι. Είναι αν το θέλεις πραγματικά. Γυρίζω και λέω ότι είναι πάθος η προπονητική και αν θέλεις να το πετύχεις και να το εξελίξεις πρέπει να κάνεις το πάθος γνώση και τη γνώση εμπειρία. Είναι ένα ταξίδι πραγματικό. Πώς διαχειριζόμαστε τους παίχτες σε μία περίοδο έντονη που πάμε για πρωταθλητισμό τώρα και πρέπει να πετύχουμε? Θέλω να πω ότι πώς αποφεύγουμε να τους κάψουμε στην προπόνηση και πώς διαχειριζόμαστε τον παίχτη αυτόν ώστε να δημιουργήσει μία ρουτίνα και έξω από το γήπεδο στην χαλάρωσή του, στο recovery. Σε ευχαριστώ για αυτήν την ερώτηση. Είναι πολύ δύσκολο κομμάτι, γι' αυτό και πιστεύω ότι σε αυτό ειδικά το κομμάτι
θα πρέπει να έχεις πολύ μεγάλη βοήθεια από πολλά στελέχη και άλλων ειδικοτήτων για να σε βοηθήσουν. Από τον γυμναστή σου, από έναν ψυχολόγο που μπορεί να έχει ομάδα, από ιατρικό team, από φυσιοθεραπευτικό team, από μασέρ, από ανθρώπους που είναι κοντά σε αυτό τον παίκτη τις επόμενες ώρες εκτός προπόνησης. Σίγουρα παίζει ρόλο το οικογενειακό περιβάλλον, σίγουρα παίζει ρόλο το περιβάλλον της ομάδας, σίγουρα παίζει ρόλο η προσωπικότητα του παίκτη. Παίζουν ρόλο πολλά. Θέλεις πραγματικά βοήθεια, γιατί από αυτήν την διαχείριση έρχονται ή δεν έρχονται επιτυχίες. Υπάρχουν ομάδες που καταστρέφονται από κακή διαχείριση και υπάρχουν ομάδες που δεν είναι top, που με σωστή τέτοια διαχείριση κάνουν top πορείες. Και επειδή μιλήσαμε για πορείες και θέλω να σε ρωτήσω, coach, γιατί βλέπω, ας πούμε, στο σχολείο παιδιά και αργότερα, ας πούμε, παίχτες οι οποίοι πιέζονται πάρα πολύ από τους γονείς τους προκειμένου να αποδώσουν στην προπόνησή τους, στους αγώνες τους κλπ. Και πρόσφατα κιόλας, ας πούμε, μου ήρθε και εμένα στο μυαλό μου όταν έχανα το παιχνίδι και γυρνούσαμε πίσω, αυτό το αμίλητο ταξίδι που δεν ήθελα να μιλήσω σε κανένα, που δεν ήθελα να μιλήσει κανένα όταν γυρνούσαμε το παιχνίδι και χάναμε και δεν έπαιζα καλά, ας πούμε. Πώς δεν χειριζόμαστε τα παιδιά αυτά και τους γονείς που πιέζουν σε πολύ μεγάλο βαθμό τα παιδιά τους? Στο κομμάτι των γονέων δεν είμαι τόσο ειδικός να απαντήσω. Το μόνο που καταλαβαίνω είναι μια αγωνία που έχουν για την επιτυχία των παιδιών τους. Όμως, εδώ πρέπει να υπάρχει ένας μεγάλος διαχωρισμός. Θα πρέπει να αποφασίσουμε αν θέλουμε πάρα πολύ πετυχημένα παιδιά ή ευτυχισμένα παιδιά. Είμαι υπέρ μιας ευτυχισμένης ζωής. Δηλαδή, αν υπήρχαν αυτά τα δύο, θα ήθελα πρώτα η ζωή το παιδί μου να είναι ευτυχισμένο παρά πετυχημένο. Να είναι πρώτα ευτυχισμένο και ας είναι και λιγότερο πετυχημένο. Γιατί, όπως είπα, δεν είναι για μένα το κυρίαρχο πράγμα αυτό. Επίσης, στις καριέρες και στα αθλήματα δεν υπάρχει θέση μόνο για τον top level παίκτη. Υπάρχουν θέσεις και για παίκτες που κάνουν τη δουλειά του μυρμηγκιού και μάλιστα στις ομάδες είναι και πιο κρίσιμες. Δηλαδή δεν είναι όλοι στρατηγοί. Οι απλοί στρατιώτες θα κερδίσουν τη μάχη. Το ίδιο πράγμα γίνεται και στο ποδόσφαιρο και στα άλλα αθλήματα, γιατί σας είπα ότι βλέπω ειδικά στα ομαδικά αθλήματα, αλλά και στα ατομικά. Αν πας να πιέσεις πάρα πολύ έναν παίκτη, έναν αθλητή, υπάρχει και το αποτέλεσμα αυτός ο παίκτης να έχει αποστροφή σε αυτό το επάγγελμα. Γι' αυτό και είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζεις και άλλα αθλήματα στην πορεία σου, ας πούμε, προς το ποδόσφαιρο. Για μένα, ας πούμε, θα είναι πολύ σημαντικό ένα παιδί που του αρέσει το ποδόσφαιρο και θα παίξει ποδόσφαιρο λόγω κοινωνικοποίησης στο σχολείο. Ας πούμε, είναι πολύ σημαντικό αν μπορεί 4 χρονών, 5 χρονών να βουτήξει μόνος του στην πισίνα. Θα αποκτήσει μια αυτονομία, θα αποκτήσει ένα θάρρος, θα τον βοηθήσει στις αποφάσεις που θα πρέπει να πάρει μετά στο ομαδικό άθλημα. Ή κάποια πολεμικά αθλήματα, όπως είναι το Taekwondo, σε κομμάτια αυτοπιθαρχίας, συγκέντρωσης, υπομονής. Συντονισμό ματιού χεριού. Ναι, είναι πολύ σημαντικά αυτά για ένα παιδί που θα παίξει μετά από 2, 3, 4 χρόνια ποδόσφαιρο. Οπότε θα πρέπει, είναι όλα πολύ ωραία. Από πίσω από τα παιδιά υποστηρικτικά, όπως πρέπει να κάνουμε εμείς οι προπονητές, άλλο τόσο οι γονείς. Μόνο υποστηρικτικά. Τίποτε άλλο. Πιστεύω ότι και οι περισσότεροι δεν έχουν τις γνώσεις να κάνουν κάτι άλλο. Οπότε ας κάνουν αυτό που είναι σίγουρο οι πρωταθλητές. Σίγουρα θέλουν το καλύτερο για τα παιδιά τους. Είναι σίγουρα οι γονείς αυτοί. Η αγωνία τους είναι υπέρ των παιδιών τους, αλλά να μπει μια τελεία μέχρι εκεί, έτσι ώστε να τους βοηθήσουν πραγματικά. Αν κατάλαβα καλά, λέμε ότι το να ασχολείται ένα παιδί και με άλλες τέχνες, με άλλα αθλήματα, με οτιδήποτε διαφορετικό, να λαμβάνει εμπειρίες στη ζωή του, είναι κάτι το οποίο το βοηθάει να χτίσει ένα ταλέντο. Το βοηθάει σίγουρα να δουλέψει αυτό που έχει. Το αν θα είναι ένα ταλέντο, πιστεύω ότι δεν βγαίνει από αυτό. Πιστεύω ότι το ταλέντο δεν το φτιάχνει κανένας προπονητής. Ο προπονητής δουλεύει το ταλέντο. Το ταλέντο πιστεύω ότι γεννιέται. Γι' αυτό και είναι λίγα τα παιδιά που έχουν αυτό το διαφορετικό σε όλα τα αθλήματα. Υπάρχουν πραγματικά ταλέντα που σας είπα ότι λάμπουνε. Είπες, coach, ότι παρακολουθείς και άλλα αθλήματα. Ναι. Γιατί? Είναι από καθαρά μου αρέσει ο αθλητισμός ή είναι γιατί θεωρείς ότι μπορείς να πάρεις κάποια πραγματάκια που δεν μπορείς να πάρεις από το ποδόσφαιρο? Πιστεύω ότι μπορώ να πάρω πάρα πολλά πράγματα και να τα χρησιμοποιήσω και στο ποδόσφαιρο.
Παρακολουθώ από ομαδικά αθλήματα που αποθεώνω τα ομαδικά αθλήματα, τη συνεργασία ουσιαστικά, τη συνύπαρξη, τους διαφορετικούς χαρακτήρες. Με τρελαίνει, αυτό με εξητάρει. Παρακολουθώ όμως και ατομικά αθλήματα που δεν μπορείς να φανταστείς, έτσι, χωρίς να έχω και κάποια ιδιαίτερη σχέση. Ας πούμε, μπορώ να δω και MotoGP, έτσι. Μαρκ Μάρκεθ είναι ο αγαπημένος μου. Τι σε εντυπωσιάζει, ας πούμε, σε αυτά τα αθλήματα? Είναι οι απόλυτοι αθλητές. Τένις, MotoGP, Φόρμουλα 1. Νομίζω ότι φτάνουν σε κορύφωση οι συναισθήματά τους. Δουλεύουν πάρα πολύ σε ατομικό επίπεδο. Είναι τρομεροί αθλητές. Κάτι που δεν φαίνεται. Ας πούμε, δεν μπορεί να φανταστεί κάποιος ότι ο τενίστας κάνει περίπου 2 ώρες την ημέρα physical σε αντοχή. Είναι τρομερό. Από εκεί και πέρα όμως νομίζω ότι όλο αυτό έχει να κάνει και με γενικότερα με τον αθλητισμό. Για μένα είναι τρόπος ζωής. Όταν είσαι και άνθρωπος το έκανα επιλογή στη ζωή μου. Ναι. Coach, ένα μεγάλο κομμάτι της καριέρας ενός προπονητή θεωρώ ότι είναι το να βγάλει παίχτες. Από ό,τι έκανα στην έρευνα που είδα, έχεις βγάλει 3 παίχτες στην Καλιθέα. Πολύ καλούς. Δεν τους έβγαλα εγώ. Αν τους έβγαλες Τους διαχειρίστηκα ίσως μια κατάλληλη στιγμή. Οκ, δηλαδή. Ναι. Κοιτάξτε, αυτό είναι θέμα εμπιστοσύνης σε νέα παιδιά. Μπορείς να το κάνεις και να είσαι μετά και περήφανος γι' αυτό. Δεν είναι μόνο στην Καλιθέα. Νομίζω ότι και όλοι οι συναδελφοί μου ασχολούνται. Υπάρχουν οι ταμπέλες ότι κάποιοι δεν ασχολούνται τόσο πολύ με μικρούς ή με μεγάλους παίκτες. Σίγουρα υπάρχει η πίεση άλλων πραγμάτων όπως αποτελέσματος ή διαχείρισης ομάδας ή στόχου που πολλές φορές σκοτώνει τέτοιες συνθήκες. Όμως νομίζω πλέον ότι αυτό δεν υπάρχει. Είναι σημαντικό και πάρα πολύ όμορφο να ετοιμάζεις την επόμενη μέρα. Πολύ ωραία. Και έτσι δημιουργείς και μια υπεραξία. Πράγμα το οποίο είναι καθαρά μετρήσιμο μέγεθος και πρέπει να αφορά. Δηλαδή, εγώ θα ήθελα ο κάθε πρόεδρος, ο κάθε τεχνικός πώς υπολογίζουμε την υπεραξία? Να μου κάνει τέτοια κριτική. Αν δημιουργώ υπεραξία με τον τρόπο δουλειάς μου. Υπεραξία είναι διαχείριση αποτελεσμάτων, παραγωγή παικτών, αύξηση εισιτηρίων με το ποδόσφαιρο που παίζεις, παραγωγή θεάματος. Όλα αυτά δημιουργούν υπεραξία. Αυτό είναι... Αυτό και είναι μετρήσιμο. Ναι. Υπάρχει ένα νέο format στην ΓΑΜΑ Εθνική αυτή τη στιγμή. Ποια είναι η άποψή σου για αυτό το format? Αναφέρεσαι στους νέους παίκτες. Ναι. Είναι σημαντικό. Νομίζω ότι από πέρσι, από πρόπερσι ξεκίνησε. Κάθε χρόνο γίνεται και στην Α Εθνική έχει μπει ένας όρος στο κύπελο, ότι είναι υποχρεωτικά να παίζουν 2 παίκτες οι οποίοι είναι μικροί. Είμαι υπέρ, είναι σημαντικό, πρέπει να υποστηριχθεί. Θα βγούνε παίκτες, θα δούμε ξανά πολύ δυνατές φουρνιές και έτσι θα πλαισιώσουν την ήδη πολύ καλή εθνική ομάδα που έχουμε. Και μιας και μιλήσαμε για εθνική ομάδα, θέλω να μιλήσουμε λίγο για τις επιτυχίες της εθνικής ομάδας. Δηλαδή, έχουμε να δούμε επιτυχία μεγάλη από το 2004. Πού οφείλεται αυτό, πιστεύεις, coach? Θέλω να είμαι δίκαιος. Το 2004 έγινε μια τρομερή έκπληξη από εκείνα τα παιδιά, από την τρομερή φουρνιά και έγινε μια από τις μεγαλύτερες εκπλήξεις του παγκόσμιου αθλητισμού. Νομίζω όμως ότι και μετά η εθνική μας ομάδα έκανε επιτυχίες, πήγε σε Μουντιάλ, έπαιξε καλά. Έχουμε καλή ομάδα, καλή εθνική ομάδα και πάρα πολύ καλούς παίκτες. Εδώ θέλω να πω κάτι το οποίο σήμερα δεν πιστεύω ότι το γνωρίζουν πάρα πολύ. Οι παίκτες μας πλέον που παίζουν στο εξωτερικό είναι πάνω από 120. Παλιά ήταν 5, 8, 10. Σήμερα είναι 120 και σε πάρα πολύ υψηλό επίπεδο. Σε πρωταθλήματα καλά, παίκτες οι οποίοι διακρίνονται και σε επίπεδο να διεκδικήσουν έτσι, και το ασημένιο παπούτσι, που είναι του πρώτου σκόρερ, όπως είναι ο Παυλίδης, που παίζει στην Μπενφίκα σε μια ομάδα κορυφαία, αλλά και άλλοι παίκτες που παίζουν σε δύσκολα πρωταθλήματα. Δεν πρέπει να ξεχνάμε το Δουβίκα. Παίζει σε μια ομάδα που δεν έχει μεγάλη προβολή, στην Κόμο, όμως πάει φανταστικά, είναι σε τροχιά Ευρώπης, κυνηγάει να παίξει στο Champions League και ο ίδιος έχει βάλει διψήφιο αριθμό γκολ. Πολύ σημαντικό. Παίκτες που παίζουν σε όλα τα μήκη και πλάτη της γης. Ο Κουλούρης που παίζει στη Β' Εθνική στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα και είναι ένα παιδί που δείχνει ότι έκανε μια πολύ πολύ μεγάλη προσπάθεια
Και νέοι παίκτες φυσικά, έτσι, και παίκτες που παίζουν στην Ελλάδα και έχουν γίνει το μήλον της έρηδος για μεταγραφές, όπως είναι ο Μουζακίτης και ο Κωνσταντέλιας του ΠΑΟΚ, που είναι κάτι σίγουρα το διαφορετικό στο ποδόσφαιρο. Είναι ο Κωνσταντέλιας το απόλυτο ταλέντο? Είναι ο ορισμός του ταλέντου? Είναι ένας μοναδικός παίκτης, βλέπει σίγουρα διαφορετικά το ποδόσφαιρο από όλους τους άλλους, παίζει διαφορετικά, είναι σε μια πολύ ειδική κατηγορία, elite, που εγώ θα έλεγα ότι είναι σίγουρα μέσα στα απόλυτα ταλέντα. Με το συγκεκριμένο τρόπο που παίζει, πιστεύω ότι είναι μοναδικός στην Ελλάδα. Και εγώ έτσι πιστεύω, γιατί βλέπω το παιχνίδι του και μου αρέσει πάρα πολύ. Ναι. Έχεις πει, coach, ότι δεν έχουμε μάθει να μοιραζόμαστε γνώσεις. Γιατί το λες αυτό? Είναι ένα κομμάτι που νομίζω ότι υστερούμε σαν λαός. Ενώ έχουμε τρομερό μπρίο, τρομερή φαντασία, τρομερές ιδέες, είμαστε πάρα πολύ γρήγοροι στη σκέψη σε σχέση με άλλους λαούς της Ευρώπης. Στο κομμάτι να συνεργαζόμαστε, να συνεργαστούμε αληθινά με άλλους, να μοιράσουμε τις γνώσεις μας, να μάθουμε από κάποιον, να ακούμε, να σεβόμαστε, είμαστε λίγο πίσω. Σε αυτό το κομμάτι, αν βελτιωθούμε, πιστεύω ότι θα κάνουμε θαύματα. Γιατί πιστεύεις ότι γίνεται αυτό, coach? Νομίζω έχει να κάνει με κάποια χαρακτηριστικά της κουλτούρας μας. Η κουλτούρα μας έχει... Οι Αμερικάνοι κάνουν κάτι όταν θέλουν να δουν έναν χαρακτήρα, τον πιάνουν από την ημέρα που γεννήθηκε. Πώς μεγάλωσε, αν υπήρχαν γιαγιάδες στο περιβάλλον, νταντάδες, οι γονείς αν ασχολούντουσαν, αν δίναν χρόνο στα παιδιά τους, τις σπουδές, το περιβάλλον που ζούσαν, τα σπίτια, τις δουλειές, όλα. Το ίδιο είναι και εμείς, σαν λαός, έχουμε αυτά τα τρομερά παραδείγματα των προγόνων μας. Είχαμε όμως και άλλες περίοδους στην ζωή μας σαν κράτος που δεν ήταν τόσο λαμπερές. Ίσως ήταν κάποιες περίοδοι που δοκιμάστηκε και η χώρα μας. Και αναφέρουμε σε μεγάλες περιόδους. Οπότε αναπτύξαμε και κάποια χαρακτηριστικά που μέσα εισαγωγικά δεν είναι τόσο καλά. Σε αυτό το κομμάτι των συνεργασιών πιστεύω ότι είναι ένα που πρέπει να το αλλάξουμε για να φέρουμε τρομερά αποτελέσματα. Ενώ μεμονωμένα σαν στελέχη δεν υπάρχει τομέας που δεν πιάνουμε την κορυφή. Από επιστήμες, από μουσική, από συγγραφείς, από Νόμπελ, από τι θέλετε, από όλα. Από αθλητές, από... Πού θέλετε να πάμε, παντού. Υπάρχουμε παντού. Αυτό το κομμάτι πρέπει να το δουλέψουμε και σε αυτό πρέπει λίγο να πάμε πίσω το εγώ μας, πρέπει λίγο να πάμε πίσω τον ατομικισμό που έχουμε, που σε κάποιες περιπτώσεις θα μας κάνει καλό, σε κάποιες περιπτώσεις όμως νομίζω ότι πρέπει να βάλουμε ένα όριο και να συνεργαστούμε, να ανοίξουμε τους ορίζοντές μας. Το πιστεύω για όλη την κοινωνία, γιατί εξακολουθώ και λέω ότι το ποδόσφαιρο είναι μέρος αυτής. Πολύ σωστά, πολύ σωστά. Και μιας και μιλήσαμε για κοινωνία, coach, θέλω να πάμε σε ένα ζήτημα το οποίο με έχει απασχολήσει το τελευταίο χρόνο, 2 χρόνια περίπου, ας πούμε, και έχει να κάνει με τους οπαδούς στην Ελλάδα. Σε ρώτησα και στο Fast 10 στην αρχή, άμα πιστεύεις ότι ο οπαδί είναι μέρος της λύσης ή του προβλήματος, γιατί θέλω την άποψή σου. Εγώ έχω απογοητευτεί πάρα πολύ με το οπαδηλίκι στην Ελλάδα. Ποιος είσαι εσύ που θα το κάνεις αυτό σε εμάς, εμείς είμαστε έτσι, εμείς είμαστε αλλιώς, πάρε να μάθεις εσύ. Με έχει κουράσει λίγο. Γιατί έχω βαρεθεί να βλέπω για τραυματισμούς, για οπαδική βία, για ανθρωποκτονίες. Είναι λίγο, με έχει επηρεάσει. Εσύ, ποια είναι η γνώμη σου πάνω στο θέμα αυτό? Είμαι εναντίον κάθε μορφής βίας. Δεν το συζητάμε, είναι απαράδεκτο και δεν είναι αποδεκτό. Πώς θα μπει ένα stop σε αυτό? Δεν είναι αποδεκτό. Θα μπει με την παιδεία. Δεν γίνεται διαφορετικά. Νομίζω ότι οι οπαδοί είναι μέρος της λύσης του προβλήματος. Γιατί ποδόσφαιρο χωρίς φιλάθλους, χωρίς οπαδούς δεν υπάρχει. Είναι σημαντικό να υπάρχουν οπαδοί στις ομάδες. Έτσι ώστε και οι ομάδες να έχουν μέσα εισαγωγικά ένα κίνητρο να δείχνουν πράγματα αλλά και να απολογούνται για πράγματα σε μια πιο μεγάλη κοινότητα αυτή των οπαδών, οι οποίοι θα κρατήσουν πάρα πολλούς θύλακες και ηθικής γύρω από την ομάδα. Γιατί μερικές φορές δεν είναι μόνο επιχείρηση, δεν είναι μόνο εταιρεία. Είναι κάτι πιο μεγάλο και ευτυχώς που είναι πιο μεγάλο, έτσι ώστε να έχει και το κομμάτι του συναισθήματος. Γι' αυτό και λέω ότι είναι μέρος της λύσης. Οι οπαδοί πρέπει να το κάνουν αυτό, να βρουν χώρο και χρόνο να μιλήσουν και με άλλους οπαδούς,
Κάπου άκουσα τώρα στο τέλος να είναι υπεύθυνοι οι ίδιοι για τη φιλοξενία άλλων οπαδών, όπως γίνεται έξω. Βλέπουμε στα απόλυτα ντέρμπι, στο παιχνίδι Real Madrid της Μπαρτσελώνα, κάποιους φίλους της Μπαρτσελώνα να είναι σε ένα κομμάτι στο Μπερναμπέου και να παρακολουθούν το παιχνίδι, όπως και στο Nou Camp που γίνεται το ίδιο. Μπορεί να γίνει και εδώ, έχει πάρα πολλά χρόνια να γίνει, πρέπει όμως να γίνει και υπάρχουν παραδείγματα που έχουν δείξει ότι μπορούν να το κάνουν αυτό. Είδαμε ένα τελικό πριν από λίγες μέρες στο Πανθεσσαλικό με οπαδούς δύο ομάδων. Νομίζω ότι δεν έγινε κάτι και έδειξαν το δρόμο. Νομίζω ότι μπορούν να το κάνουν και οι κορυφαίες ομάδες, ακόμη και οι ομάδες ίδιας πόλης, που ενώνουν πάρα πολλά πράγματα οπαδικά τους ανθρώπους, τους χωρίζουν λίγα. Η αγάπη για το ποδόσφαιρο σίγουρα τους ενώνει και η αγάπη για το δικό τους χρώμα. Οπότε αυτό να γίνει γιορτή και όχι να γίνει μέρος αντιπαράθεσης. Ο ποδόσφαιρο χωρίς οπαδούς το είδαμε στην εποχή του κορονοϊού. Πραγματικά δεν αντέχονταν να το δεις. Έβλεπες ένα παιχνίδι. Άκουγες τους παίκτες να μιλάνε μεταξύ τους και δεν είχε κανένα νόημα έτσι. Άκουγες την μπάλα, άκουγες να γίνεται ένα σουτ ή να μπαίνει στα δίχτυα και να ακούς λίγο τον ήχο του δικτυού ή έξω. Να χτυπάει σε μια ταμπέλα ή σε ένα τοίχο. Κάτι εντελώς διαφορετικό. Νομίζω πολύ απλά ότι ποδόσφαιρο χωρίς φιλάθλους και οπαδούς πολύ απλά δεν υπάρχει. Οπότε πρέπει να γίνουν μέρος της λύσης του προβλήματος και μια πολύ καλή ευκαιρία να το κάνουμε. Επηρεάζουν οι οπαδοί τις αποφάσεις ενός προπονητή? Πιστεύω ότι μπορούν να τους επηρεάσουν, γιατί μπορεί να επηρεάσουν ένα προπονητή. Δεν είναι βέβαια καλό, γιατί υπάρχει μια αμεσότητα στο παιχνίδι, αλλά και γενικότερα μια αμεσότητα και αργότερα μετά τα παιχνίδια, με τα social, με τις κριτικές, με τις στάσεις των φιλάθλων. Το θέμα είναι αν μπορούν να τον επηρεάσουν θετικά. Ο προπονητής θα πρέπει όμως να έχει από μόνος του ήδη αξιολογήσει και δει τι πρέπει να διορθώσει για να προχωρήσει στην επόμενη κίνησή του. Ο προπονητής είναι ο πιο ευάλωτος κρίκος της ομάδας. Έτσι μου φαίνεται από αυτά που ρεαλιστικά πρέπει να απαντήσουμε. Νομίζω ναι. Έχει γίνει ο πιο ευάλωτος. Είναι σίγουρα ο πιο εκτεθειμένος. Οπότε ίσως και ο πιο ευάλωτος. Δεν ξέρω αν είναι δίκαιο αυτό. Είναι όμως ρεαλιστικά αυτή η απάντηση. Είναι ο πιο ευάλωτος κρίκος. Δεν πρέπει να γίνεται. Εδώ παίζουν ρόλο πάλι πολλά πράγματα. Το συμβόλαιο του προπονητή, το όνομα του προπονητή. Σίγουρα ένα μεγάλο όνομα θα έχει πιο πολύ χρόνο. Ένας πιο νέος προπονητής θα έχει λιγότερο χρόνο. Πρέπει να το βοηθήσουν τα αποτελέσματα. Ευτυχώς ή δυστυχώς είναι ο πιο ευάλωτος κρίκος. Δεν έπρεπε να είναι. Έχει όμως μια πολύ μεγάλη ευθύνη. Οπότε λέω κάτι που θα δώσει μια λύση σε αυτή την πραγματικότητα. Από τη στιγμή που είναι, να κάνει πραγματικά αυτό που πιστεύει για να έχει και όλη την ευθύνη της πορείας του. Coach, φαντάζομαι ότι πόσα χρόνια καριέρα έχει, 27-28 χρόνια καριέρας μέχρι στιγμής. Δόξα τω Θεώ. Ωραία. Ξεκίνησα πολύ μικρός, έτσι. Ναι, 26 χρονών. Είμαι μικρός ηλίθιος. Είσαι μικρός και ξεκίνησες μικρός, σίγουρα. Όχι. Φαντάζομαι τα Σαββατοκύριακα που είσαι μακριά είναι πάρα πολλά μέσα στη χρονιά σου. Νομίζω ότι κάθε Σαββατοκύριακο λείπεις, έτσι. Πώς το διαχειρίζεται αυτό ένας coach? Είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο γιατί πρέπει να βρεις πολύ μεγάλη συμπαράσταση γι' αυτό. Εμένα η οικογένειά μου με στήριξε πάρα πολύ σε αυτό και σε κάθε μου δήλωση θα πρέπει δημόσια να την ευχαριστήσω γι' αυτό. Ουσιαστικά είναι ανοχή, ανέχτηκε όλο αυτόν τον τρόπο ζωής. Ο άνθρωπος που είναι μαζί μου, πραγματικά σε αυτό το κομμάτι ένα πάρα πολύ μεγάλο respect από μένα για όλη αυτή την ανοχή. Απ' την άλλη αποδέχεται τον τρόπο ουσιαστικά ζωής, είναι ένας τρόπος ζωής αυτό. Είναι δύσκολο. Από την άλλη θα πρέπει να βρούμε και εμείς τρόπους να κάνουμε Σαββατοκύριακο άλλες μέρες, όχι Σαββατοκύριακο, να κάνουμε Σαββατοκύριακο Δευτέρες και Μία Τετάρτη Τρίτες, απόγευμα, ας πούμε. έτσι ώστε να αντικαταστήσουμε λίγες στιγμές από αυτές που ουσιαστικά έχουμε χάσει και από την οικογένεια και Αυτό από θα τα σε παιδιά και από ρωτούσα. όλα. Πιστεύεις ότι έχεις χάσει χρόνο από το να ζήσεις, ας πούμε, εμπειρίες με τα παιδιά σου Σαββατοκύριακα? Ναι. Ναι. Είναι σίγουρο αυτό και δεν γυρνάει πίσω, ούτε αλλάζει. Δεν ξέρω αυτό αν μετά, αργότερα, θα το μετανιώσω. Πιστεύω όμως ότι συμβαίνει και σίγουρα δεν με χαροποιεί.
Σίγουρα πάντως καταλαβαίνουν και είναι υποστηρικτικοί και είναι το πιο σημαντικό πράγμα σε μια οικογένεια που έχει να κάνει με έναν άνθρωπο που αυτή η δουλειά τον επιβάλλει να φύγει κάθε Σαββατοκύριακο. Ναι. Οπότε και θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ. Δεν θα πω αξιοπίσιμο. Θα πω είναι κάτι το οποίο αξιοζήλευτο. Ναι, εκεί είναι όλο το μυστικό. Αν πραγματικά χαίρεσαι ουσιαστικά με τις χαρές όλων. Ναι. Και προσπαθούμε να δημιουργήσουμε μια τέτοια συνθήκη σε εμάς, στην οικογένειά μας, έτσι ώστε να περπατάμε με αυτό. Coach, ένας προπονητής έχει ένα συγκεκριμένο κύκλο, θεωρώ, σε μια ομάδα και δεν θα πρέπει να είναι μια ζωή προπονητής σε μια συγκεκριμένη ομάδα. Πότε όμως πρέπει αυτός ο προπονητής να πει όχι σε μια ανανέωση, ας πούμε, σε μια συνέχεια συνεργασίας? Πότε πρέπει να πει ο coach σταματάω αυτή την ομάδα, χωρίς να έχει προηγηθεί, ας πούμε, κάτι το οποίο θα τον κάνει να σταματήσει? Θα συμφωνήσω με αυτό. Πιστεύω στους κύκλους της προσφοράς. Πιστεύω όμως ότι είναι κύκλοι, ουσιαστικά αρχίζουν και τελειώνουν. Νομίζω ότι τη στιγμή που θα αισθάνεται ότι μέσα εισαγωγικά δεν εμπνέει άλλο, δεν έχει να δώσει άλλο, θέλει να δοκιμάσει κάτι καινούριο και αυτός, πολλές φορές και η ομάδα, είναι η στιγμή που πρέπει αυτοί οι δύο πόλοι να πάνε σε άλλη διαδρομή. Coach, πότε ξέρει ένας προπονητής ότι πρέπει να σταματήσει γενικά την προπονητική? Ότι ήρθε η ώρα μου, δεν μπορώ να συνεχίσω, σταματάω. Αυτό είναι δύσκολο να γίνει, όμως είναι ρεαλιστικά, θα γίνει. Έχει να κάνει, παίζει ρόλο σίγουρα και με την ηλικία, παίζει όμως και ρόλο και με αυτό που έχει στο μυαλό του. Υπάρχουν παιδιά που γεμίζουν από πράγματα εκεί που ουσιαστικά δεν έχουν άλλο να δώσουν. Γίνεται αυτό στο ποδόσφαιρο, αυτό όμως έχει να κάνει με τον κάθε ένα ξεχωριστά. Δηλαδή υπάρχουν άτομα και νέοι άνθρωποι που τους βλέπω καμιά φορά και μου αισθάνονται παλιάς εποχής. Και υπάρχουν πραγματικά μεγάλοι άνθρωποι οι οποίοι είναι αιώνιοι έφηβοι. Έχω συναντήσει τέτοιους και τους χαίρομαι, οπότε έχει να κάνει με το πνευματικό κομμάτι αυτό. Υπάρχει όμως αυτή τη στιγμή, πρέπει να την αντιληφθείς και όταν την αντιληφθείς πρέπει με στένος να προχωρήσεις και να το κάνεις. Γιατί πάντα έρχονται και καλύτεροι. Όπως οι παίκτες, οι καινούργοι παίκτες, Ναι. είναι καλύτεροι παίκτες από τους παλιούς. Γιατί αλλάζει και το ποδόσφαιρο. Αλλάζει το ποδόσφαιρο, γίνεται πιο γρήγορο. Υπάρχει πάρα πολλές φορές αυτή η συζήτηση ότι στα χρόνια μου Ναι. ήμασταν τέτοιοι. Οι καινούργοι παίκτες είναι καλύτεροι παίκτες. Το ίδιο και τα στελέχη και οι προπονητές. Ένας προπονητής μετά από 10 χρόνια θα έχει μεγαλύτερα εφόδια από έναν προπονητή που υπήρχε πριν 20 χρόνια. Άρα έρχονται καλύτεροι, οπότε πρέπει δικαιωματικά να πας στην άκρη και να αφήσεις χώρο για την εξέλιξη. Δεν σταματιέται η εξέλιξη. Η εξέλιξη θα έρθει. Ακριβώς αυτό. Είναι μια επιστήμη και όσο προχωράει η επιστήμη αυτή και οι έρευνες και το πώς αντιλαμβάνουν αυτήν την επιστήμη, θα προχωράνε και οι επαγγελματίες πάνω σε αυτό το άθλημα και παύλα επιστήμη. Ακριβώς. Και θα πρέπει να παίρνεις τα μηνύματα των καιρών. Εγώ προσπαθώ να επικαιροποιώ τις γνώσεις μου και τον τρόπο δουλειάς μου. Δεν σας κρύβω ότι πριν από, πιστεύω, 5 χρόνια, έφτιαχνα άλλη προπόνηση. Μέσα σε 5 χρόνια έχω αλλάξει. Πώς έχει αλλάξει? Έχει αλλάξει ο τρόπος προπόνησης, γιατί έχει αλλάξει και το ποδόσφαιρο, αλλάζει ένας κανονισμός, αλλάζει η τεχνολογία στο ποδόσφαιρο, αλλάζει ακόμη και η μπάλα στο ποδόσφαιρο, αλλάζει η ταχύτητα στο ποδόσφαιρο, αλλάζουν πολλά πράγματα. Οπότε πρέπει και εσύ να αλλάξεις τη δομή της προπόνησής σου σε πιο σύγχρονα πράγματα. Αλλάζει μέχρι και το λεξιλόγιο των παιδιών. Εγώ, ας πούμε, είμαι σε επαφή με τους γιους μου για να μαθαίνω και κάποια πράγματα από την εποχή τους. Χαρακτηριστικά, έχω στο μυαλό μου ένα παράδειγμα. Ο ένας μου γιος, ο μικρός, έπαιζε ένα παιχνίδι, το Fortnite. Και σε αυτό το παιχνίδι, τέλος πάντων, μπορεί να κρύβεσαι, πολεμάς με κάποιους, κάποια στιγμή κρύβεσαι κάπου, έτσι ώστε να σκοτωθούν αρκετοί, να εμφανιστείς μετά και να έχεις ζήσει εσύ. Τέλος πάντων, αυτό το κρύψιμο λέγεται καμπερώνεσαι. Και καμιά φορά εγώ στο ποδόσφαιρο, που ζητάω από τους παίκτες να ξεμαρκάρονται, να ζητάνε μπάλα, έβλεπα σε μια προπόνηση ότι αρκετοί παίκτες μου
και ηλικιακά ήταν μικροί. Δεν ζητούσανε, οπότε σταματάω την προπόνηση και γυρίζω και τους λέω: ρε, εσείς τι κάνετε, καμπερώνεστε για να μην πάρετε την μπάλα? Οπότε μέχρι να γυρίσω να τους δω όλους είχαν πέσει κάτω και γελούσανε. Ναι, αλλά δημιουργεί σύνδεση έτσι. Ναι, γιατί δεν γίνεται διαφορετικά. Πρέπει να γνωρίσεις πράγματα, να μιλήσεις τη γλώσσα τους για να έχεις άμεσο αποτέλεσμα. Θα έχει δηλαδή αποτέλεσμα αυτό. Όσο πιο κοντά πας σε αυτά τα παιδιά, τόσο πιο γρήγορα θα καταλάβεις πώς μπορείς να τους βοηθήσεις περισσότερο. Ο στόχος μετράει. Το πώς θα κερδίσεις πιο πολλά από αυτούς. Αν μείνεις συγκεντρωμένος σε αυτό, πρέπει σε όλα αυτά να είσαι ενεργός πολίτης. Οπότε επικαιροποίηση γνώσεων και να ακούς τα κελέψματα των καιρών και να προχωράς. Coach, τι πρέπει να ξέρει κάποιος πριν μπει στην προπονητική καριέρα? Πρέπει να αποδεχτεί όλους τους κανόνες αυτού του παιχνιδιού που θα στηριχτεί η καριέρα του ποδοσφαίρου. Δεν είναι ευχάριστη. Είναι πολλές φορές πίκρα, είναι πολλές φορές αδικία, είναι πολλές φορές ατυχία. Έτσι, θα δει μερικές φορές την ομάδα του να παίζει φανταστικά και να χάνει. Απ' την άλλη υπάρχει και η τύχη. Θα δει την ομάδα του να μην είναι καλή και να κερδίζει. Οπότε είναι νίκη, ήττα, είναι πολλά. Είναι δάκρυ, χαρά, κλάμα, τα έχει όλα. Θα πρέπει να έχεις αποδεχτεί από πριν αυτούς τους κανόνες. Αλλιώς δεν θα μπορείς να τους διαχειριστείς. Να διαχειριστείς όλες αυτές τις καταστάσεις. Είχαμε μιλήσει με τον κύριο καθηγητά του Γαργαλιάνου Δημήτρη πάρα πολύ για τη διπλή καριέρα. Θέλω ποια είναι η άποψή σου? Είναι σημαντικό για ένα παίχτη να έχει διπλή καριέρα, δηλαδή να κάνει κάτι άλλο πέραν του ποδοσφαίρου? Ή είναι σημαντικό να αφοσιωθεί μόνο στην καριέρα του σαν ποδοσφαιριστής? Στο ποδόσφαιρο παίζει ρόλο να αφοσιωθείς και θα παίξει ρόλο να είσαι συγκεντρωμένος σε αυτό. Είναι όμως ο μεγαλύτερος μύθος ότι πρέπει να κάνεις μόνο αυτό. Αν σκεφτείς ότι στα 32, στα 33, στα 34 θα σταματήσεις. Το ποδόσφαιρο θα πρέπει να δεις ότι από εκεί και πέρα υπάρχει μια μεγαλύτερη σε χρόνο ζωή που πρέπει να έχεις εφόδια. Οπότε πρέπει και να αποκτήσεις και άλλα εφόδια. Δεν είναι μόνο επιλογή, νομίζω ότι είναι προτεραιότητα. Μπορείς να το κάνεις και πρέπει να το κάνεις. Είμαστε υπέρ αυτού. Παιδιά, παίκτες πετυχημένοι που έχουν αποδείξει ότι είναι πάρα πολύ καλοί και σε άλλα πράγματα. Άπειρα παραδείγματα με πολιτικούς μηχανικούς, με γιατρούς, με ψυχολόγους, με πάρα πολλά πράγματα. Με αρχιτέκτονες, ποδοσφαιριστές που πραγματικά πήγανε πάρα πολύ καλά. Coach, βλέπω συχνά στο τέλος εκεί σε ένα κρίσιμο παιχνίδι μαζεύεστε και κάνετε το λεγόμενο drop, λέμε εμείς, οι αθλητές. Τι τους λες εκείνη τη στιγμή? Πώς κινητροποιείς τους παίχτες σου? Τώρα μιλάμε για μια στιγμή. Ναι. Εγώ τους λέω κάτι απλό, το οποίο θα παίξει πολύ μεγάλο ρόλο στην έκβαση του παιχνιδιού, κατά τη γνώμη μου. Τους λέω να είναι ο εαυτός τους. Αυτό είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Να μην προσπαθείς να είσαι κάποιος άλλος. Να είσαι ο εαυτός σου και όλα θα πάνε καλά. Coach, τι μήνυμα θα δίνεις στον γιο σου, ο οποίος ο μικρός γνωρίζω, ξέρω ότι παίζει ποδόσφαιρο γι' αυτός, έτσι? Τι μήνυμα θα του έδινες? Πίστεψέ με, στο γιο μου ποδοσφαιρικά, επειδή ανήκει σε ομάδες, δεν έχω δώσει ούτε μία συμβουλή για το τι πρέπει να κάνει μέσα στο γήπεδο. Τον δίνω γενικότερα παραδείγματα για το τι πρέπει να κάνει γενικότερα με αυτό που αγαπάει. Δεν έχει να κάνει τόσο ειδικά με το ποδόσφαιρο. Το πιστεύουν λίγοι, είναι όμως μια πραγματικότητα. Και νομίζω είναι και το πιο σωστό. Να τον αφήσει να γίνει μόνος του αυτός ο άνθρωπος που θέλει, θα μπορέσει να γίνει μόνος του. Αυτό πιστεύω. Για όλα τα παιδιά, έτσι. Και για όλα τα παιδιά. Πολύ ωραία. Coach, θέλω να μου πεις μια-δυο έτσι ανέκδοτες ιστορίες που σου έχουν μείνει χαραγμένες από τα αποδυτήρια, από κόσμο κλπ. Έχω πάρα πολλές, γιατί είναι έντονη, δεν είναι μόνο τα χρόνια, είναι τα παιχνίδια. Όταν έχεις 11 ανόδους, σημαίνει ότι έχεις παίξει πάρα πολλά σημαντικά παιχνίδια και όλα διαφορετικά. Και γιατί ήταν ουσιαστικά με 10 διαφορετικές ομάδες. Άρα μεγάλες στιγμές... Που σου έχουν μείνει σε ένα χαραγμένες. Μεγάλες στιγμές έχω ζήσει με όλες τις ομάδες και δεν θέλω να αδικήσω κάποιες. Υπάρχουν δύο στιγμές που με έχουν μείνει χαραγμένες. Ήταν ουσιαστικά πριν τα παιχνίδια, που περίπου κατάλαβα και την έκβαση του παιχνιδιού, τι θα γίνει. Η μία είναι με την ομάδα των Τρικάλων, σε ένα παιχνίδι μέσα στο Καραϊσκάκι. Καραϊσκάκι Άρτας, μια ομάδα που ήταν ένα παιχνίδι τελικός.
Με άσοχη έβγαινε κατηγορία ο Καραϊσκάκης με διπλό τα τρίκαλα. Εγώ ήμουν στα τρίκαλα προπονητής και είχα επιλέξει να τους δείξω από μια ταινία με τον Αλ Πατσίνο που προπονούσε ομάδα αμερικάνικου φούτμπολ, μια ομιλία που έκανε 4 λεπτά. Τους άρεσε τόσο πολύ που ο συγχωρημένος ο Παύλος ο Βαγγελή, που ήταν αρχηγός τότε στην ομάδα, είχε σχεδόν αλλάξει χρώμα. Και κατάλαβα ότι μετά το τέλος, ήταν 4 λεπτά όλο και όλο, κατάλαβα ότι αυτά τα παιδιά σήμερα θα κερδίσουν και έγινε πραγματικά. Αυτό είναι μια πολύ μεγάλη στιγμή και ίσως και λόγω του Παύλου μου έχει μείνει αξέχαστη. Η άλλη ήταν σε ένα παιχνίδι με τον Ολυμπιακό Βόλου, στο τελευταίο παιχνίδι. Τότε ο Ολυμπιακός Βόλου έπρεπε με άσο και με ισοπαλία να πάρει το πρωτάθλημα. Θα έχανε μόνο με ήττα. Τότε είχα κάνει το εξής. Είχα βρει και στα 30 άτομα που ήταν στην ομάδα και ήταν στην ομιλία την τελευταία, λίγο πριν το παιχνίδι, είχα βρει ποια ήταν τα αγαπημένα τους πρόσωπα. Και τους είπα ότι σήμερα, αφού τα ανέφερα ένα-ένα, κοιτώντας τους όλους στα μάτια, ότι θα πρέπει για αυτά τα πρόσωπα να δώσετε τον καλύτερο σε αυτό και το αποτέλεσμα θα έρθει μόνο του. Θυμάμαι όταν τελείωσα, επειδή δεν άντεξαν τα παιδιά, τους έλεγα, ας πούμε, πρόσωπα που ίσως και φύγαν από τη ζωή κάποια, ένα παιδί που είχε έναν αδερφό που έφυγε από τη ζωή, ότι τον κοιτάει από τον ουρανό και διάφορα τέτοια. Θυμάμαι ότι όταν τέλειωσα, δεν άνοιξαν την πόρτα για να βγουν. Βγήκαν μέσα από την πόρτα. Βγήκαν μέσα από την πόρτα στο γήπεδο, τότε κατάλαβα ότι αυτοί σήμερα θα κερδίσουν. Έτσι και έγινε. Αυτές είναι οι ωραίες ιστορίες που μένουν στο μυαλό κάθε προπονητή και κάθε παίχτη, θα πω εγώ. Και θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ, coach, που ήρθες σήμερα να μοιραστείς τις εμπειρίες σου αυτές και να βελτιώσουμε όσο μπορούμε τον ποδοσφαιρικό κόσμο μέσα από μια συζήτηση μιας ώρας, όσο αυτό είναι δυνατόν. Εγώ σε ευχαριστώ για τη δυνατότητα που μου έδωσες και για τις ερωτήσεις που μου έκανες, γιατί μερικές φορές αυτή η συζήτηση είναι πολύ καλύτερη από μια καθαρά αμιγώς ποδοσφαιρική συζήτηση. Σε ευχαριστώ πολύ και πάλι, coach. Και εγώ σε ευχαριστώ. Και... Cut.